Γεια σας φίλοι του καναλιού του Στάθη. Του Στάθη! Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Στάθης και μαγειρεύω στη φύση για σας. Σήμερα συνεχίζουμε τις συνταγές τις χειμωνιάτικες. Θα φτιάξουμε κεφτεδούλες. Τι είναι κεφτεδούλες? Τα κεφτεδάκια όπως τα λέμε εδώ στην Ετωλοκαρνανία. Λοιπόν, αυτή η συνταγή είναι πεντανόστιμη και δεν την έχετε ξαναφάει. Σας το υπογράφω, έτσι αυτή τη συνταγή δεν την έχετε ξαναφάει. Όλα τα μυστικά, γιατί υπάρχουν πολλά μυστικά, θα τα δείτε στη συνέχεια. Τώρα με τον καιρό, μία βγάζει ήλιο, μία συννεφιάζει, μία φυσάει, μία βρέχει. Εντάξει, αυτά είναι αναμενόμενα, αυτές είναι οι προκλήσεις της φύσης. Αλλά εμείς δεν το βάζουμε κάτω. Μαγειρεύουμε στη φύση για να βγάζουμε πεντανόστιμες συνταγές για σας. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε τη συνταγή μας και ευχαριστώ για ακόμα μια φορά που είστε εδώ. Έλα, φύγαμε! Φίλοι μου, και φτάσαμε τώρα στο σημείο να κάνουμε τη μυστική συνταγή της γιαγιάς μου, τα κεφτεδάκια. Για τα κεφτεδάκια θα χρειαστούμε κιμά, σκόρδο, κρεμμύδι, μέντα, δυόσμο, φρυγανιά τριμμένη και ένα αυγό. Οι ποσότητες σας το έχω ξαναπεί, κάτω από το βίντεο θα τις βρείτε ακριβώς για να τις κάνετε στο σπίτι σας. Λοιπόν, αυτά μετά θα τα τηγανίσουμε. Και όταν τα τηγανίσουμε θα τα βάλουμε μέσα σε ένα ταψί, που στο ταψί θα έχει στον πάτο του πιπεριές, κρεμμύδια. Λοιπόν, θα τα δείτε όμως όλα ένα-ένα τα βήματα, να μην σας κουράζω άλλο. Πάμε να ξεκινήσουμε την προετοιμασία των υλικών μας για να φτιάξουμε τα κεφτεδάκια. Δύο σκόρδα, και όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε δυόσμο και μέντα και αυτά θα τα ψιλοκόψουμε. Πω μου σχοβολάει ο τόπος. Αυτά τα κάνετε ματσάκι, τα τυλίγετε μέχρι να μπορούν όλα μαζί να γίνουν ένα υλικό και αρχίζετε και ψιλοκόβετε. Προσέχετε τα χέρια σας. Θα προσθέσουμε τα υλικά μας, αυτά που ψιλοκόψαμε, λίγο αλατάκι, λίγο πιπεράκι. Θα σπάσουμε ένα αυγό. Ωραία. Και γαλέτα. Τριμμένη φρυγανιά δηλαδή. Το δουλεύετε καλά στα χέρια σας. Το φέρνετε κυκλικές βόλτες στις παλάμες σας. Λοιπόν, και θέλουμε τις κεφτεδούλες μας σε αυτό εδώ το μέγεθος, λίγο πλακουτσωτές. Πριν συνεχίσουμε τη συνταγή θα τα περάσουμε λίγο από το τηγάνι και μετά θα δείτε τι ακριβώς θα κάνουμε. Ωραία, πάμε να τα τηγανίσουμε. Και αφού έκαψε το λαδάκι μας, τώρα θα βάλουμε τα κεφτεδάκια απλά να πάρουν χρώμα. Τα κεφτεδάκια μας είναι έτοιμα, πάμε στην επόμενη φάση πριν τα βάλουμε όλα μαζί για μαγείρεμα. Όπως είδατε που έκοψα πιπεριές από τον κήπο, θα χρειαστούμε γύρω στις 15 πιπεριές, 10 με 15, έχω και κέρατο, έχω και την κανονική. Θα σας δείξω πώς θα την κόψουμε, θα την προσθέσουμε μέσα στην κατσαρόλα μας και μετά θα προσθέσουμε κρεμμυδάκι ξερό γύρω στα 10 και κρεμμυδάκι φρέσκο. Αυτά θα χρειαστούμε, θα τα βάλουμε μέσα στο ταψί να τσιγαριστούν καλά, να μαλακώσουν.
θα τα σβήσουμε με κρασί, από πάνω μετά θα κάτσουν τα κεφτεδάκια, θα τα καλύψουμε με νερό και θα τα αφήσουμε μέχρι να μαγειρευτούν. Θα κόβουμε ροδελίτσα σε αυτό εδώ το πάχος, να είναι στο ίδιο πάχος με την πιπεριά, γιατί είπαμε θέλουμε όλα να μαγειρευτούν ομοιόμορφα. Ωραία. Και το κρεμμυδάκι μας εδώ, σε αυτό εδώ το μέγεθος. Σε 3 κομμάτια δηλαδή. Κόβουμε στα 4 και 3 κομμάτια το κάθε τέταρτο. Αυτά εδώ. Φύγαμε να φτιάξουμε τη συνταγή. Βάζουμε λίγο λαδάκι στον πάτο. Βάζουμε πρώτα τα κρεμμυδάκια. Τώρα πιπεριές και φρέσκο κρεμμυδάκι. Και τα αφήνουμε όλα αυτά μέχρι να μαλακώσουν. Και αφού έχουν μαλακώσει, τώρα σβήνουμε με λευκό κρασί. Αφού έχουν μαλακώσει όλα, τώρα προσθέτουμε και τα κεφτεδάκια μας, τις κεφτεδούλες μας, τα μπιφτεκάκια, όπως θέλετε πέστε τα. Τα προσθέτουμε από πάνω, τους βάζουμε νερό, όχι να τα καλύψει, μέχρι τη μέση, γιατί θα τα γυρνάμε κιόλας. Εδώ, και τα αφήνουμε να μαγειρευτούν. Λοιπόν, πάμε τώρα να δοκιμάσουμε. Είπαμε πυρουνάκι, πάντα έχουμε ένα πυρουνάκι μαζί μας. Να κόψω, θα το βάλω μαζί με πιπεριά. Αυτή εδώ την μπουκιά, να το φάω όλο μαζί. Βλέπετε. Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again. Παρόλο που το τηγάνισα, μετά το ζουμάκι, όταν έβραζε, έχει μαλακώσει υπερβολικά πολύ το μπιφτέκι και είναι τόσο απαλό, τόσο αφράτο πραγματικά. Είναι πεντανόστιμο. Η πιπεριά δίνει την καπνάδα της, η μέντα και ο δυόσμος, παιδιά, κάνουνε απίστευτη δουλειά. Εγώ την ήξερα τη συνταγή, πάντα περίμενα να έρθω να μου τη φτιάξει η γιαγιά μου τη συνταγή, αλλά θέλω και εσείς να αρχίσετε να τη φτιάχνετε αυτή τη συνταγή, γιατί είναι πραγματικά πεντανόστιμη. Είναι μυστική συνταγή. Δεν την έχετε ξαναβρει έτσι, και με τις πιπεριές και με δυόσμο και με μέντα δεν το έχετε ξαναβρει έτσι. Θα εντυπωσιάσετε κόσμο. Και δεν σας δίνω συνταγές ό,τι να είναι, τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Όσοι έχουν δοκιμάσει μου στέλνουν μηνύματα, είναι πολλά τα μηνύματα και μου λένε το φαΐ είναι πεντανόστιμο. Αν σας άρεσε πραγματικά αυτό το βίντεο και αυτή η συνταγή, κάντε το μια κοινοποίηση με τους φίλους σας, ένα like και μια εγγραφή για να μην χάνετε τα επόμενα βίντεο που θα βγάλω. Και αν χτυπήσετε και το καμπανάκι, θα σας έρχεται και ειδοποίηση στο κινητό να βλέπετε κατευθείαν το βίντεο χωρίς να το ψάχνετε πουθενά. Τι είναι ρε ψυχούλα? Έλα. Ψυχούλα. Αγαπάμε τα σκυλάκια. Μέχρι την επόμενη φορά και το επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά σε όλους. Σας αγαπώ πολύ. Να προσέχετε τώρα τις γιορτές και τα λέμε. Γεια σας.